Γεια σου! Βουμ, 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 βουμ. Βουμ, βουμ. Είμαστε στο πολιτήριο του Βόλου. Εδώ είναι τα πράγματα. Πάτα πράγματα. Τα νέα μας καλά, γράψτε το αφρικό μου, κάνετε κανένα like, και μην ξεχάσετε, η Μερτζιτάκη και από εδώ η Μαρά και τι μ' αρέσει. Μπράβο. Έλα, για να δούμε την μπλούζα την ωραία. Υπάρχει πιο ωραία. Πάντως ένα ποζέρι μέρη, δεν βλέπετε. Δεν βλέπετε. Να του κάνω μια λόγα. Κάνε. Εγώ δεν κοινά. Εγώ δεν μπορώ. Για να δω το πρόσωπο. Τι ωραία μαλάκια που έχει σήμερα, Μάρο. Έστεισα. Ω, με την τοσιέρα. Με την τοσιέρα δεν σιώνουνε. Τσούρελα. Και με την μπούτσα. Υπάρχει σωτικό, ξέρεις. Ναι, αλλά υπάρχει και μπούτσα για πιο ήμουν. Έκοψε. Ναι, είμαστε λίγο ψωνάριστοι στη δύο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα.